Η Μακρινίτσα, γνωστή ως το μπαλκόνι του Πηλίου, είναι ένα από τα πιο γραφικά και όμορφα χωριά του Πηλίου. Βρίσκεται σε υψόμετρο 850 μέτρων, μόλις 17 χιλιόμετρα από την πόλη του Βόλου, και είναι χτισμένη στις δυτικές πλαγιές του βουνού των Κεντάβρων, το οποίο συνδυάζει αρμονικά βουνό και θάλασσα. Η Μακρινίτσα είναι από τα χωριά που έχουν διατηρήσει αναλύωτη την παραδοσιακή αρχιτεκτονική και την αυθεντική ατμόσφαιρα του Πηλίου, με πετρόχτιστα αρχοντικά, γραφικά καλντερίμια και παραδοσιακές πέτρινες βρύσες, καθιστώντας την έναν ιδιαίτερο προορισμό για τους επισκέπτες. Η Μακρινίτσα είναι μια ζωντανή απόδειξη της πολιτιστικής και φυσικής κληρονομιάς του Πηλίου και ένας από τους ομορφότερους παραδοσιακούς οικισμούς της Ελλάδας, που αξίζει να επισκεφτεί κανείς για να απολαύσει την ομορφιά, την ιστορία και τη φιλοξενία του. Η Μακρινίτσα έχει μια μακραίωνη ιστορία που ξεκινά από το 13ο αιώνα. Αρχικά αποτέλεσε μετόχη της Ιεράς Μονής του Αγίου Λαβρεντίου και καθώς εξελίχθηκε, αναδείχθηκε σε ένα από τα πιο ζωντανά και πλούσια χωριά του Πηλίου. Κατά την Οθωμανική περίοδο, αναπτύχθηκε χάρη στο εμπόριο και την παραγωγή μεταξιού και άλλων αγαθών. Τα σπίτια είναι χτισμένα με τη χαρακτηριστική πηλιορίτικη τεχνική, με σκεπές από πλάκες πηλίου, και διαθέτουν μεγάλα παράθυρα για να εκμεταλλεύονται τη φυσική θέα. Στο κέντρο της Μακρινίτσας βρίσκεται η πλατεία με την εντυπωσιακή θέα προς τον Παγασιτικό κόλπο, η οποία δικαιολογεί πλήρως τον χαρακτηρισμό της ως μπαλκόνι του Πηλίου.